υπάρχουν 63 κράτη του ΟΗΕ όπου μέχρι και σήμερα η ομοφυλοφιλία είναι παράνομη. Δηλαδή, είσαι γκέι, θα πας φυλακή. Αυτό συμβαίνει casual ακόμα και σήμερα στη Σενεγάλη, το Ιράκ, την Αίγυπτο. Στη Νότια Αφρική και την Ινδία υπάρχει κάτι που λέγεται διορθωτικός βιασμός. Δηλαδή, αν είσαι γκέι, θα σε βιάσουν straight άτομα για να σου δείξουν τι ωραίο που είναι το straight sex και να σε διορθώσουν. Πέρυσι στην Αμερική καταγράφηκαν 1042 ξυλοδαρμοί προς LGBTQ άτομα. Και αυτά ήταν που καταγράφηκαν. Πόσα συνέβησαν που δεν πήγε κάποιος να το δηλώσει. Η έρευνα Trevor Project έδειξε ότι στην Αμερική υπάρχει ένα 14% ανήλικων παιδιών που κοιμάται εκτός του σπιτιού τους επειδή οι γονείς τους έχουν εγκαταλείψει. Σε 26 πολιτείες της Αμερικής, δηλαδή πάνω από την μισή Αμερική, υπάρχουν παραθυράκια ακόμη ανοιχτά, τα οποία μπορεί να χρησιμοποιήσει το αφεντικό σου για να σε απολύσει, απλά επειδή είσαι γκέι, λεσβία, τρανς, όχι αν κάνεις κάτι, αν είσαι queer. Μέχρι και σήμερα υπάρχουν θεραπείες βασανιστήριων, όπου σε βασανίζουν σωματικά, σε κρατάνε αλυσοδεμένο, σου δίνουν να τρως τα ίδια σου τα ούρα και τα κόπρανα, μέχρι να πεις ότι παιδιά, οκ, ήταν λάθος, δεν είμαι γκέι. Και θα πούνε οι περίεργοι, αυτά είναι στην Αμερική, στην Ελλάδα είναι καλύτερα. Ωραία. Μόνο πέρυσι έχουμε το περιστατικό του Ηλία στην Κρήτη, όπου 3 20χρονοι θα πάνε 7 χρόνια φυλακή επειδή τον ξυλοκόπησαν γιατί είναι γκέι. Straight επιτέθηκαν στις ιδρύτριες του Orlando LGBTQ στη Θεσσαλονίκη. Υπήρχε η επίθεση στο μετρό στην Αγία Μαρίνα. Άλλη στη Θεσσαλονίκη η μητέρα που απείλησε με μαχαίρι το ΛΟΑΤΚΙ παιδί της. Οι ομοφοβικές επιθέσεις στο Ζάπιο. Οι μαθητές από την Κύπρο που επιτέθηκαν σε ΛΟΑΤΚΙ παιδιά στη Θεσσαλονίκη. Αυτά είναι ελάχιστα και είναι μόνο πέρυσι. Όποιος θέλει μπορεί να κάτσει να τα ψάξει. Και έρχεται μετά το κάθε μουσικό όργανο να πούνε ότι μόνοι τους περιθωριοποιήθηκαν. Όχι καλέ, αυτοί το κάνανε στον εαυτό τους. Μα αφού το διάλεξαν να είναι γκέι, άλλωστε επειδή είναι μόδα. Σωστά, γιατί το διαλέγεις να σου κάνουν bullying στο σχολείο. Το διαλέγεις να σε εγκαταλείψουν οι γονείς σου. Το διαλέγεις να μην βρίσκεις εύκολα δουλειά. Το διαλέγεις να φοβάσαι να κυκλοφορήσεις στον δρόμο το βράδυ με τυχόν και σε χτυπήσουν ή σε σκοτώσουν. Είναι τόσο cool, είναι μόδα, είναι trend. Όχι, δεν έχει στηθεί μια ολόκληρη κοινωνία στο να περιθωριοποιεί οτιδήποτε διαφορετικό. Αυτό το βίντεο το είχαν βάσει 10 χρόνια πριν και δεν το πιστεύω ότι μέχρι και σήμερα πρέπει να λέμε τα δεδομένα.